Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα σας έχω ένα φανταστικό σνακ λιχουδιά για τις καλοκαιρινές βραδιές με μπύρα, ούζα, κοακόλα, τσίπουρα, ό,τι γουστάρετε εσείς. Λοιπόν, και επειδή μας έμεινε η μπακέτα από χθες, θα την κάνω πάρα πολύ ωραίο σκορδόψωμο. Και επειδή σε αυτό το σπίτι είμαστε ζαβοί, όταν έχουμε ψωμί δεν το τρώμε ποτέ και όταν δεν έχουμε λέμε γιατί δεν έχουμε ψωμί. Γι' αυτό σας λέω δεν πάει κάτι καλά εδώ μέσα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι πανεύκολο, είναι γρήγορο και είναι πάρα πολύ ωραίο σνακ. Λοιπόν, έχω μία μπακέτα μπαγιάτικη, χθεσινή δηλαδή, και εδώ πέρα. Λοιπόν, έρχομαι από εδώ τώρα. Εδώ πέρα έχω λιώσει βούτυρο και μαϊντανό, έτσι. Λοιπόν, να δούμε, το πλάνο μας είναι καλό, είναι μια χαρά. Τώρα, παίρνουμε το εργαλείο που λιώνουμε το σκόρδο μας. Το κάνω εδώ μαζί σας για να μην λέτε Βασούλα, αυτό δεν μας το έδειξες βρε, όλα σας τα δείχνω. Λοιπόν, κάνουμε μία κρακ. Θα βάλουμε 2 στελίδες σκορδάκι. Δοσολογίες τα πάντα θα είναι από κάτω. Στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημητράκης μου. Λοιπόν, 2 στελίδες σκόρδο. Έχω βάλει βουτυράκι μαϊντανό και τώρα θα ρίξω και ελαιόλαδο. Αυτό είναι το μείγμα για να ποτίσουμε την μπακέτα μας στην μπαγιάτικη και να γίνει ένα καταπληκτικό σκορδόψωμο. Σας φέρνω λίγο πιο κοντά εδώ. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Πανεύκολο, γρήγορο και βέβαια παιδιά καταπληκτικό μεζεδάκι. Εδώ έχω τυράκι γκούντα, το έχω κόψει τετραγωνάκια για να βάλω μέσα στην μπακέτα που θα την κόψω. Και πάμε να δούμε τώρα πόσο ωραία και εύκολα κόβεται αυτή η μπακέτα. Λοιπόν, θα την κάνουμε χιαστή, έτσι. Τώρα τη γύρισα την μπακέτα κάθετα και κάνω πολύ ωραία κοψίματα για να μπουν μέσα τα υλικά για το σκορδόψωμο και να τρελαθούμε. Να αρρωστήσουμε, οπότε μπακέτα αν έχουμε μπαγιάτικη την κάνουμε ένα καταπληκτικό σκορδόψωμο. Λοιπόν, πολύ δύσκολο παιδιά, επιστήμη, τι να σας πω. Να σας πω την αλήθεια, ήθελα να βάλω και μπέικον, αλλά ο παραξενίδης δεν με αφήνει. Όχι, μου λέει σκέτο σκορδόψωμο. Άρα καμό το λέω. Λοιπόν, κοιτάξτε τι θα κάνουμε παιδιά. Τίποτα αυτό. Θα βάζουμε παντού. Βλέπετε τι ωραία που κόπηκε. Τριγωνικά. Για να βάλουμε παντού. Παντού και θα βάζω το τυρί μου ενδιάμεσα εδώ στα κοψίματα της μπακέτας και θα παραμιλάμε γιατί είναι τέλειο σκορδόψωμο, πανεύκολο, χωρίς να κάνετε ζύμες και να παιδεύεστε, με το μπαγιάτικό σας ψωμί που έχει περισσέψει. Δεν πετάμε τίποτα, έχουμε πολύ ωραίες ιδέες, μεράκι για την κουζίνα μας. Λοιπόν, το είδατε έτσι πως το κάνω. Βάζω ενδιάμεσα κουταλιές από το λάδι μου, το βούτυρο, το σκορδάκι και το μαϊντανό. Και τώρα τι θα κάνω παιδιά, παίρνω τυράκι, το έχω κόψει γκούντα, τετραγωνάκια και θα βάζω παντού. Και θα ψηθεί στους 190 με 200 στον αέρα για 20 με 25 λεπτάκια. Έχω πρεθερμάνει το φούρνο μου. Λοιπόν, θα το κάνουμε εδώ παρέα. Για να το δείτε θα ρίξω και από πάνω όλο αυτό που έχει περισσέψει. Παιδιά δεν υπάρχει κάτι πιο εύκολο. Και γιατί να πετάω την μπακέτα μου και να μην την κάνω σνακ για την οικογένειά μου, τους φίλους μου. Είναι κάτι εύκολο, γρήγορο και οικονομικό και πολύ λιχουδιάρικο. Παιδιά μπόλικο τυράκι, δεν θέλω να μου το λυπηθείτε. Γιατί θέλω μετά να τραβήξουμε την μπακέτα και να είναι μαστιχωτό το τυρί μέσα. Λοιπόν, συνεχίζω. Είδατε, εγώ παιδιά θα βάζα και λίγο μπέικον, αλλά δεν με αφήνει. Όχι, λέει σκέτο με το μπέικον, δεν του αρέσει, καταλαβες. Άμα του άρεσε το μπέικον θα μου λέγει ναι Βασούλα, πολύ ωραία ιδέα. Αλλά τώρα ο τύπος δεν με αφήνει. Θέλει σκέτο με τις μπυρίτσες να πιει. Μου λέει έκανε κανένα μεζεδάκι και σκέφτηκα να σας κάνω αυτό. Εγώ γάντια δεν φοράω στο σπίτι μου, μόνο στα ζυμώματα, γι' αυτό δεν φοράω και μαζί σας.
και μη μου αρχίσετε από κάτω. Οκ. Λοιπόν, παντού τυράκι. Εδώ, μου φύγε το κομματάκι. Αυτό δεν πειράζει, παιδιά. Λοιπόν, θα το βάλω εγώ από πάνω την ώρα που θα βάλω το βούτυρο. Αυτό ήταν, δεν ήταν τίποτα άλλο να κάνω. Αυτό εδώ. Και τώρα, αυτό που έχει περισσέψει, παιδιά μου, θα λούσω όλη την πακέτα να νοπέψει για να ψηθεί και να είναι τραγανή. Χριστέ μου, εντάξει. Σκόρδο, λάδι, μαϊντανός, άιντε για. Λοιπόν, μπαίνει για ψήσιμο γύρω στα 20 λεπτά και έρχομαι να σας κεράσω. Λοιπόν, παιδιά, μετά από 20 λεπτά στους 190 αέρα ψήθηκε το σκορδόψωμο, έχει γίνει καταπληκτικό, λιώσαν τα τυριά, είναι φανταστικό. Αν έχετε μπαγιάτικο ψωμί θα το κάνετε σκορδόψωμο. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο θέλουμε πολλά like, θέλουμε σχόλια, κοινοποιήσεις, εγγραφές, ένα λεπτάκι να το δείτε. Ναι. Εδώ. Καλά πάμε. Εδώ, εντάξει. Εδώ. Νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο και λαχταριστό. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.